Αυτό το κέικ αμυγδάλου με αχλάδι δεν είναι σαν τα άλλα. Φυσικός χωρίς γλουτένι, με υγρό γλυκαντικό αντί για ζάχαρη, λάδι αντί για βούτυρο και πλούσιο σε plant-based πρωτεΐνη, είναι αφιερωμένο σε όσους λατρεύουν τα αμύγδαλα. Και το φτιάχνουμε έτσι. Βάζουμε σε μπολ αλεύρι βρώμης, αλεύρι αμυγδάλου και πρωτεΐνη αμυγδάλου άμυνο-άνυμο. Φτιαγμένη στην Ελλάδα, βιολογική, plant-based, ύψης της καθαρότητας, με υψηλή περιεκτικότητα σε μεταλλικά στοιχεία όπως κάλιο, μαγνήσιο, ασβέστιο και σίδηρο, φυτικές ίνες και λιπίδια. Θα ενισχύσει το γλυκό μας και του ταιριάζει πολύ, αφού έτσι κι αλλιώς είναι full στο αμύγδαλο. Συνεχίζουμε με corn flour, baking powder και αλάτι και ανακάτεμα. Σε μεγάλο μπολ ρίχνουμε γάλα σόγιας, σιρόπι σφενδάμου ή αγάβης, ηλιέλαιο ελαιόλαδο και εκχύλισμα βανίλιας και ανακατεύουμε καλά. Ρίχνουμε το στερεό μείγμα και ανακατεύουμε απαλά με κουτάλι. Το απλώνουμε σε ταψάκι με λαδόκολλα, είναι κολώδες οπότε καλύτερα με την πίσω πλευρά βρεγμένου κουταλιού. Αχλάδια, ιδανικά ώριμα και αρωματικά, τα κόβουμε σε φέτες, τα βάζουμε στο ταψί, πασπαλίζουμε με λίγο φιλέ αμυγδάλου και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς στον αέρα για 45 με 50 λεπτά. Αφήνουμε να κρυώσει καλά για μερικές ώρες, είναι πολύ σημαντικό. Λόγω απουσίας γλουτένης, το κέικ έχει πυκνή σύσταση, με ευχάριστη υγρασία, φούλα αμυγδαλωτό και απολαυστικό. Μπόνους, ανεβάζει την ημερήσια πρόσληψή μας σε φυτική πρωτεΐνη.